Άκουσε με, ο σκύλος μου είναι ο Μπράντο, ένα υπέροχο ροτβάιλερ και αυτό είναι το παιδί μου. Και πολλοί λένε, μα είναι δυνατόν, παιδί το σκύλο, ναι, παιδί το σκύλο έχει όποιον αρέσει. Μάλιστα ο Τσουρός, ο δικός σας, είχε βγει και πει, μα λέει παιδί το σκύλο του. Τσουρέ, δεν έχεις ιδέα. Εφόσον εγώ το νιώθω παιδί μου, είναι παιδί μου. Η δική σου γνώμη περιττεύει. Και η γνώμη όλων περιττεύει. Γιατί να μολυθόταν. Επειδή είπες, σου είπε για σένα, για το σκύλο. Εντάξει, να εξηγήσουμε όμως τώρα στο Μάριο ότι και αυτό. Ότι εσύ ρε παιδί μου, τα σκυλιάξε ένα θέμα. Όχι, δεν. Καταρχάς δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχε πει ο Μάριος Ιορδάνου τότε και τι είχα σχολιάσει για τον Μάριο Ιορδάνου. Θυμάμαι ότι είχα σχολιάσει για το ότι λέει για το είναι παιδί του το σκυλί. Επειδή είχε τοποθετηθεί σε αντίστοιξη μάλλον με τα παιδιά τότε. Δεν είχε πει ότι θεωρώ το παιδί μου, το σκυλί μου παιδί μου και εγώ αντέδρασα. Κάτι είχε πει, εν πάση περιπτώσει δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχε πει ο Μάριος Ιορδάνου. Λυπάμαι, Ιορδάνου μου, αλλά δεν θυμάμαι τι. Μάριο, επειδή μου είπε Τσουρέ μου, γι' αυτό είπα Ιορδάνου μου. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Φυσικά και η γνώμη μου περιττεύει για τον Μάριο, εννοείται. Απλά και ο Μάριος ξέρει ότι όταν δίνει μια συνέντευξη, αυτοί οι οποίοι παρουσιάζουν την εκπομπή κάτι θα πούν. Και θα πούνε την άποψή του. Τώρα, αν είναι περιττεύει ή όχι, για κάποιου περιττεύει, για κάποιου όχι. Αυτά. Εγώ τώρα τι να πω. Κάτσε μου, οι γνώμες καλό είναι να ακούγονται και είναι και προς τιμήν μας το γεγονός ότι ο Μάριος έκανε μια αναφορά σε αυτό που του πείραξε από τα λεγόμενα του Κώστα. Εμείς το παίξαμε κανονικά και προφανώς. Γιατί να μην το παίξουμε, εννοείται. Εννοείται. Μου ξέρετε, μπορεί κάποιο να πει ότι δεν λογοκρίνουμε ούτω ή άλλω. Δεν λογοκρίνουμε αφενός, αφεντέρου είναι η άποψή του. Καλά έκανε και το είπε, καλά έκανε και ακούστηκε. Προφανώς δεν μπορούμε μόνο εμείς να έχουμε βήμα και να λέμε και οι άνθρωποι αυτοί να μην έχουν σωστό, σωστό. Φυσικά. Και αν θεωρούσε ότι υπήρχε παρεξήγηση, να αναλυθεί με κάποιο τρόπο. Παρεξήγηση, καλά, σιγά τώρα. Παρεξήγηση.